Το χοντρό αλάτι δεν είναι μόνο για να αλατίζουμε τα μακαρόνια. Το χοντρό αλάτι, που πολλοί το βλέπουν σαν ένα απλό υλικό της κουζίνας, κρύβει δυναμική που δεν φαντάζεσαι. Είναι φυσικό, οικονομικό και εύκολα διαθέσιμο, αλλά προσφέρει πρακτικές λύσεις που μπορούν να αλλάξουν την καθημερινότητά σου από τον καθαρισμό και την απολύμανση μέχρι τη φροντίδα του χώρου και των υφασμάτων. Με τις απολυμαντικές, αποσμητικές και αποξεστικές του ιδιότητες, το χοντρό αλάτι είναι ένας αληθινός σύμμαχος στο νοικοκυριό. Ας δούμε πώς κάτι τόσο απλό μπορεί να μας λύσει τα χέρια με τρόπους απρόσμενους και έξυπνους. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. 1. Καθάρισμα σε βάθος με χοντρό αλάτι. Το χοντρό αλάτι είναι από τα πιο αξιόπιστα υλικά όταν μιλάμε για καθάρισμα επιφανειών που μαζεύουν τα πάντα και δύσκολα λάμπουν ξανά. Ιδανικό για πάγκους κουζίνας με υπολείμματα φαγητού ή λίπους. Εστίες και φούρνους γεμάτα από ξεραμένα υπολείμματα και καμένα σημεία. Νεροχύτες από ανοξίδωτο με θαμπάδα άλατα ή ξερό λίπος. Πλακάκια και κεραμικά όπου κολλάει κάθε λεκές και στίγμα. Η κοκόδεση φύτου λειτουργεί σαν ήπιο αποξεστικό. Διεισδύει και ξεκολλά χωρίς να χαράζει, δίνοντας τη λάμψη πίσω χωρίς χημικά. Και αν το ενώσεις με λίγο χυμό λεμονιού ή λευκό ξύδι, έχεις έναν φυσικό συνδυασμό που καθαρίζει και απολυμμένη με ασφάλεια και άρωμα φρεσκάδας. 2. Καθάρισμα κατσαρολών και τηγανιών με χοντρό αλάτι. Όταν το φαγητό κολλάει και το λίπος αρνείται να φύγει, το χοντρό αλάτι είναι το μυστικό των γιαγιάδων για κατσαρόλες και τηγάνια που θέλουμε ξανά καθαρά χωρίς χημικά. Απλά πάρε μια χούφτα χοντρό αλάτι και τρίψε με κυκλικές κινήσεις τα σημεία που έχουν καμένα ή κολλημένα υπολείμματα. Αν προσθέσεις και λίγο βραστό νερό, θα δεις το λίπος να διαλύεται φυσικά χωρίς να χαλάσει η αντικολλητική επίστρωση. Ιδανικό για κατσαρόλες με ξεραμένο φαγητό, τηγάνια με λίπος που αρνείται να φύγει και σκεύη χωρίς αντικολλητική επικάλυψη που θέλουν βαθύ καθάρισμα. 3. Ξεβούλαμα σωληνώσεων με χοντρό αλάτι. Όταν ο νεροχύτης της κουζίνας ή το μπάνιο αρχίζει να αργεί στην αποστράγγιση, μην τρέχεις αμέσως στα χημικά. Το χοντρό αλάτι, συνδυασμένο με μαγειρική σόδα, είναι ένας φυσικός τρόπος για να διαλύσεις λίπη, σαπουνάδες και βουλώματα μέσα στις σωληνώσεις. Πώς γίνεται? Ρίχνεις ίση ποσότητα χοντρού αλατιού και μαγειρικής σόδας στην αποχέτευση. Προσθέτεις βραστό νερό και η αντίδραση που ακολουθεί καθαρίζει βαθιά χωρίς να βλάπτει τους σωλήνες. Ιδανικό για νεροχύτες, νηπτήρες, πλυστικά χεριών ή ακόμα και σωλήνες με υπολείμματα σαπουνιού και λίπους. Έξτρα κολπάκι. Μπορείς να επαναλάβεις τη διαδικασία μία φορά το μήνα για πρόληψη και φρεσκάδα χωρίς δυσάρεστες μυρωδιές. 4. Εξουδετερώση δυσάρεστων οσμών. Το χοντρό αλάτι είναι ένα φυσικό αποσμητικό που απορροφά τις μυρωδιές αθόρυβα αλλά αποτελεσματικά. Αν το βάλεις σε ένα μπολάκι, αρχίζει αμέσως να δρά, εξουδετερώνει οσμές και ρυθμίζει την υγρασία στον χώρο. Είναι ιδανικό για ψυγείο, αντί για μπάρες ενεργού άνθρακα, ντουλάπια και κλειστά σημεία με ελαφριά υγρασία. Περιοχές όπου παρατηρείται βαριά μυρωδιά όπως παπούτσια ή κάδι. Για έξτρα φρεσκάδα, ρίξε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο, λεβάντα, ευκάλυπτο ή πορτοκάλι. Πρόσθεσε λίγα γαρίφαλα και θα μυρίσει σαν σπιτικό αρωματικό σακουλάκι. Στο τέλος έχεις κάτι απλό, φτηνό και απόλυτα φυσικό που κάνει το σπίτι σου να μυρίζει σαν σπιτικό της γιαγιάς που ξέρει να το φροντίζει. 5. Φροντίδα για χαλιά, υφάσματα και παπούτσια. Το χοντρό αλάτι δεν καθαρίζει μόνο επιφάνειες και σκεύη. Μπορεί να προσφέρει λύσεις και σε υφασμάτινα αντικείμενα που κρατούν μυρωδιές, υγρασία ή λεκέδες. Είναι ιδανικό για χαλιά. Ρίχνεις χοντρό αλάτι πάνω σε σημείο με λεκέ ή βαριά μυρωδιά, το αφήνεις να δράσει για λίγες ώρες και μετά σκουπίζεις ή περνάς με ηλεκτρική σκούπα. Υφάσματα. Π.χ. καναπέδες. Μικρή ποσότητα χοντρού αλατιού σε συνδυασμό με σόδα ή αιθέριο έλαιο για φρεσκάδα. Παπούτσια. Τοποθέτησε χοντρό αλάτι μέσα στα παπούτσια για να απορροφήσει υγρασία και οσμές, ειδικά το χειμώνα ή μετά τη γυμναστική. Για έξτρα άρωμα, πρόσθεσε στο αλάτι λίγες σταγόνες από έλαιο λεβάντας, τεϊόδεντρου ή ευκαλύπτου, έτσι φρεσκάρεις και φυσικά και με στέλ.
6. Επαναφορά χρωμάτων σε ξεθοριασμένα υφάσματα. Το χοντρό αλάτι δεν είναι μόνο για το καθάρισμα. Μπορεί να ζωντανέψει τα χρώματα σε ρούχα που έχουν θαμπώσει ή χάσει τη λάμψη τους. Ιδανικό για βαμβακεράκια λινά που με το πλύσιμο και τον χρόνο ξεθοριάζουν. Πώς λειτουργεί? Πριν από το πλύσιμο, μούλιασε το ρούχο σε κρύο νερό με χοντρό αλάτι. 1 κουταλιά ανά λίτρο νερού για περίπου 1 ώρα. Το αλάτι σταθεροποιεί τις βαφές και φρεσκάρει την εμφάνιση του υφάσματος. Στη συνέχεια, πλένεις όπως πάντα και βλέπεις το ρούχο σου να ξυπνά. Το χοντρό αλάτι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σε νέα ρούχα για να μην ξεβάψουν στα πρώτα πλυσίματα. 7. Αναζωγόνηση ταλαιπωρημένων σφουγγαριών. Τα σφουγγάρια, που συχνά γίνονται εστίες μικροβίων, μπορούν να αποκτήσουν δεύτερη ζωή αν τα μουλιάσουμε για μερικές ώρες σε χλιαρό νερό με χοντρό αλάτι. Με αυτόν τον τρόπο απολυμμένονται, μαλακώνουν ξανά και απαλλάσσονται από τις δυσάρεστες οσμές που έχουν συσσωρευτεί από τη χρήση. 8. Για να λάμψουν τα ασημικά σου. Το χοντρό αλάτι μπορεί να δώσει νέα ζωή σε ασημένια μαχαιροπύρουνα και κοσμήματα που έχουν θαμπώσει από τον καιρό. Όχι τρίψιμο και ειδικά προϊόντα. Μόνο αλουμινόχαρτο, καυτό νερό και χοντρό αλάτι. Πώς γίνεται? Στρώνεις αλουμινόχαρτο στον πάτο ενός μπολ. Ρίχνεις μέσα τα θαμπά ασημικά. Προσθέτεις 1 χούφτα χοντρό αλάτι και βραστό νερό. Περιμένεις λίγα λεπτά και γίνεται το θαύμα. Η οξύδωση φεύγει, η επιφάνεια ξαναλάμπει. Το αλάτι με το αλουμίνιο προκαλούν χημική αντίδραση που ξεκολλά τα αμαυρίσματα χωρίς τρίψιμο και φθορά. Μπορείς μετά να σκουπίσεις με μαλακό πανί για έξτρα λάμψη. 9. Αφαίρεση λεκέδων από κόκκινο κρασί. Οι λεκέδες από κόκκινο κρασί είναι διάσημοι για την επιμονή τους, αλλά το χοντρό αλάτι έχει τον τρόπο του. Τι κάνεις? Μόλις πέσει το κρασί, σκέπασε αμέσως τον λεκέ με χοντρό αλάτι. Άφησε το να δράσει για λίγα λεπτά. Απορροφά το υγρό και τραβά τη χρωστική. Τρίψε ελαφρά με βούρτσα ή πανί. Πλύνε το ύφασμα στο πλυντήριο όπως συνήθως. Σημαντικό. Αν ο λεκές είναι μεγάλος ή έχει ποτίσει, μπορείς να προσθέσεις λίγο λευκό κρασί ή ξύδι πριν το αλάτι. Αυτό ενισχύει τη διάσπαση της χρωστικής. 10. Απολύμανση ξύλων κοπής με χοντρό αλάτι και λεμόνι. Τα ξύλα κοπής, είτε ξύλινα είτε πλαστικά, συγκεντρώνουν βακτήρια και μυρωδιές μετά από κάθε χρήση. Αν δεν καθαριστούν σωστά, μπορεί να γίνουν εστία μικροβίων. Το χοντρό αλάτι, μαζί με ένα λεμόνι, είναι ένας φυσικός και αποτελεσματικός τρόπος για να τα απολυμάνεις και να τα φρεσκάρεις. Πώς γίνεται? Πασπαλίζεις την επιφάνεια με χοντρό αλάτι. Κόβεις ένα λεμόνι στη μέση και τρίβεις με την κομμένη πλευρά πάνω στο αλάτι. Αφήνεις το μείγμα να δράσει για 5 έως 10 λεπτά. Σκουπίζεις με καθαρό πανί και ξεπλένεις με νερό. Το λεμόνι έχει αντιβακτηριδιακές ιδιότητες, ενώ το αλάτι λειτουργεί ως αποξεστικό που απομακρύνει λεκέδες και μυρωδιές χωρίς να φθείρει την επιφάνεια. 11. Συντήρηση λαχανικών με χοντρό αλάτι. Το χοντρό αλάτι έχει χρησιμοποιηθεί παραδοσιακά στη συντήρηση λαχανικών και τροφίμων, ιδιαίτερα στις εποχές που δεν υπήρχε ψυγείο. Είναι γνωστό για τη δυνατότητά του να αφαιρεί την υγρασία και να προστατεύει από την αλλίωση. Πού χρησιμοποιείται? Αγκουράκια, παντζάρια, κουνουπίδι, πριν από τη μετατροπή σε τουρσί. Λάχανο για σπιτικό σαγανάκι, τουρσί. Σπιτικές μαρινάδες με λαχανικά που θέλεις να μείνουν τραγανά. Πώς γίνεται? Πασπαλίζεις τα λαχανικά με χοντρό αλάτι. Τα αφήνεις να υδρώσουν για 1 με 2 ώρες. Ξεπλένεις ή χρησιμοποιείς κατευθείαν για συντήρηση ή μαρινάρισμα. Σημαντικό. Το χοντρό αλάτι βοηθά στη διατήρηση της υφής, απομακρύνει μικρόβια και σφραγίζει τη γεύση. Είναι ο μυστικός σου βοηθός για σπιτικά παρασκευάσματα. 12. Για να διαρκούν περισσότερο τα κεριά. Αν θέλεις τα κεριά σου να καίγονται πιο αργά, να μην βγάζουν υπερβολικό καπνό και να κρατούν το σχήμα τους, υπάρχει ένα απλό και φυσικό κόλπο. Το λουτρό σε αλατό νερό. Πώς γίνεται? Γέμισε ένα μπολ με κρύο νερό και πρόσθεσε 1 χούφτα χοντρό αλάτι. Βύθισε το κερί μέσα και άφησε το για 2 με 3 ώρες. Στη συνέχεια, σκούπισε το καλά και χρησιμοποίησέ το όπως πάντα. Σημαντικό. Το αλάτι ενισχύει την αντίσταση στη θερμότητα, μειώνει την ταχύτητα καύσης και βοηθά να μην στάζει υπερβολικά το κερί. Ιδανικό για διακοσμητικά κεριά, αρωματικά ή κεριά σε φαναράκια. 13. Καθαρισμός του αέρα στον χώρο. Το χοντρό αλάτι μπορεί να βοηθήσει στην καθαρότητα του αέρα μέσα στο σπίτι, ειδικά σε χώρους με υγρασία ή περιορισμένο αερισμό. Τοποθετημένο σε μπολάκια ή σακουλάκια, λειτουργεί σαν φυσικός απορροφητής υγρασίας, μειώνοντας την πιθανότητα για μούχλα, βακτήρια και αλλεργιογόνα. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Βάλε χοντρό αλάτι σε μικρά δοχεία και τοποθέτησέ τα σε γωνίες του σπιτιού, ντουλάπες ή μπάνια. Αν προσθέσεις μερικές σταγόνες λεμονιού, έχεις ένα φυσικό
αντιβακτηριακό μείγμα. Εναλλακτικά, μπορείς να χρησιμοποιήσεις λάμπες αλατιού που προσφέρουν και ατμοσφαιρικό φωτισμό ενώ βοηθούν στην εξισορρόπηση της υγρασίας. Σημαντικό. Αν αλλάζεις το αλάτι κάθε 10 με 15 ημέρες, διατηρείς τη δράση του ενεργή και τον αέρα πιο καθαρό. 14. Ανακούφιση από τσιμπήματα εντόμων. Όταν τα κουνούπια, η ψήλη ή άλλα έντομα αφήνουν πίσω τους φαγούρα και ερεθισμό, το χοντρό αλάτι μπορεί να προσφέρει άμεση ανακούφιση χωρίς φάρμακα και χημικά. Πώς γίνεται? Ανακάτεψε χοντρό αλάτι με λίγο νερό μέχρι να δημιουργηθεί παχύρευστη πάστα. Εφάρμοσε την πάστα απευθείας πάνω στο τσίμπημα. Άφησε την να δράσει 10 με 15 λεπτά και μετά ξέπλυνε με δροσερό νερό. Σημαντικό. Το αλάτι βοηθά στη μείωση της φλεγμονής, καταπραίνει τον κνισμό και λειτουργεί σαν ήπιο αντισηπτικό. 15. Φτιάξε σπιτικό απολεπιστικό με χοντρό αλάτι. Το χοντρό αλάτι είναι ιδανικό για να φτιάξεις φυσικό απολεπιστικό σώματος που απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα, ενισχύει την κυκλοφορία του αίματος και αφήνει την επιδερμίδα λία και ενυδατωμένη. Πώς το φτιάχνεις? Ανακάτεψε 2 κουταλιές χοντρό αλάτι με 1 κουταλιά ελαιόλαδο ή λάδι καρύδας. Προαιρετικά, πρόσθεσε αιθέριο έλαιο λεβάντας ή μέντας για άρωμα και έξτρα δράση. Κάνε απαλό μασάζ σε νοπό δέρμα με κυκλικές κινήσεις. Ξέπλυνε με χλιαρό νερό και απόλαυσε την αίσθηση φρεσκάδας. Σημαντικό. Αυτό το απολεπιστικό είναι ιδανικό για πόδια, χέρια, αγκώνες και γόνατα. Όχι για πρόσωπο αν έχεις ευαίσθητο δέρμα. 16. Φυσικό αποθητικό για έντομα και σαλιγκάρια. Το χοντρό αλάτι λειτουργεί σαν φυσικό φράγμα απέναντι σε μικρούς εισβολείς όπως μυρμήγκια, σαλιγκάρια και γυμνοσάλιαγκες. Πασπαλισμένο γύρω από ευαίσθητα σημεία, αποτρέπει την είσοδο και την εγκατάστασή τους χωρίς χημικά και χωρίς μυρωδιές. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Πασπάλισε χοντρό αλάτι γύρω από πόρτες, παράθυρα, γλάστρες ή ρογμές. Για εξωτερικούς χώρους δημιούργησε γραμμές προστασίας γύρω από τα φυτά ή παρτέρια. Αν προσθέσεις μαγειρική σόδα, ενισχύεις τη δράση του και αποτρέπεις την επανεμφάνιση. Σημαντικό. Το αλάτι αφυδατώνει τα μαλακά σώματα των σαλιγκαριών και μπλοκάρει τις διαδρομές των μυρμηγκιών, ενώ η σόδα λειτουργεί ως ενισχυτικό καθαρισμού και απόθεσης. 17. Απολύμανση εργαλείων κήπου με χοντρό αλάτι. Τα εργαλεία του κήπου, από ψαλίδια και φτιάρια μέχρι γλάστρες και τσουγκράνες, συγκεντρώνουν μικρόβια, μύκητες και υπολείμματα που μπορούν να μεταφέρουν ασθένειες από φυτό σε φυτό. Το χοντρό αλάτι, σε συνδυασμό με ζεστό νερό, προσφέρει έναν φυσικό και αποτελεσματικό τρόπο απολύμανσης. Πώς γίνεται? Γέμισε μια λεκάνη με ζεστό νερό και πρόσθεσε χοντρό αλάτι. 1 κουταλιά ανά λίτρο. Βύθισε τα εργαλεία για 10-15 λεπτά. Τρίψε με βούρτσα αν υπάρχουν υπολείμματα. Ξέπλυνε και στέγνωσε καλά πριν τα αποθηκεύσεις. Σημαντικό. Το αλάτι βοηθά στην απομάκρυνση οργανικών υπολειμμάτων, απολυμμένη και προστατεύει από τη σκουριά, ειδικά αν στεγνώσεις τα εργαλεία σωστά. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω.